Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο του καναλιού. Το ξέρω, πάει καιρός που έχω να ανεβάσω, αλλά σήμερα ξεκινάμε δυναμικά. Σήμερα λοιπόν θα πούμε 8 τρόπους με τους οποίους μπορεί να αλλάξει εντελώς η εικόνα του προαστιακού της Πάτρας και να γίνει ένα αξιοπρεπές, πολύ καλό και χρήσιμο μέσο για τους πατρινούς, το οποίο δεν θα τους ταλαιπωρήσει στην αναμονή, αλλά θα τους εξυπηρετεί με αποτέλεσμα να μετακινούνται πολύ πιο εύκολα και εντός της πόλης. Πρώτο βήμα, το ξύλωμα όλων των ραγών. Από την κάτω Αχαγιά, που είναι ο τερματικός σταθμός της γραμμής 2 του προαστιακού, έως το Ρίο. Καθώς αυτές οι γραμμές είναι του Τρικούπη, βλέπε 1887+, αλλά και οι πιο πρόσφατες που έχουν αντικατασταθεί είναι γύρω στα 50 με 60 έτη, πάλι βασισμένες στο μετρικό δίκτυο του Τρικούπη. Έτσι, με το ξύλωμα αυτό και την αντικατάσταση των παλαιών ραγών με σύγχρονες ράγες, μήκους περίπου 1,5 μέτρου, 1 μέτρο και 44 εκατοστά αν δεν κάνω λάθος, όπως αυτές που υπάρχουν στο σύγχρονο δίκτυο της Ελλάδας, παραδείγματος χάριν Αθήνα και Αττό, θα βοηθήσουν στην ανάπτυξη υψηλότερων ταχυτήτων εντός της Πάτρας, αλλά και των περιοχών που διανύει έξω από την πόλη, αλλά και την ποιότητα και την ανθεκτικότητα που μπορούν να παρουσιάσουν οι συγκεκριμένες ράγες. Καθώς λόγω της σύγχρονης κατασκευής τους μπορούν να αποφευχθούν πάρα πολλά φαινόμενα, όπως πολλές φορές η στρέβλωση των ραγών και γενικά διάφορα λειτουργικά προβλήματα, τα οποία καθιστούν τον προαστιακό να μειώσει κατά πολύ τις ταχύτητες με τις οποίες κινείται. Δεύτερο βήμα, αναβάθμιση των σταθμών, ανακαίνιση των σταθμών. Η σημερινή σταθμή, βλέπε Ρίο, παράδειγμα, είναι σε άθλια κατάσταση και πιο συγκεκριμένα είναι υποτυπώδης σταθμή. Είναι μια τσιμεντένια πλάκα, στην καλύτερη των περιπτώσεων με μια σιδερική, με ένα σιδερικό πράγμα το οποίο αποκαλείται στέγαστρο ή υπόστεγο, το οποίο ουσιαστικά προστατεύει τους πολίτες από τον ήλιο και εκεί υπάρχει, υποτίθεται, κάποιο κάθισμα στο οποίο μπορούν να κάτσουν και να αναμένουν. Και όχι σε όλους τους σταθμούς. Αυτό αποτελεί, που είπα, είδος πολυτελείας, το οποίο υπάρχει ήδη στο σταθμό του Ρίου. Τοποθέτηση πρατηρίων εισιτηρίων. Αυτό συνεπάγεται με την ανακαίνιση των σταθμών, καθώς σχεδόν όλοι οι σταθμοί, πλην της Πάτρας και του Ρίου, δεν έχουν πρατήρια εισιτηρίων. Οι πολίτες αναγκάζονται να καταφεύγουν στα σούπερ μάρκετ της περιοχής, στα ψιλικατζίδικα ή και στα περίπτερα ακόμα, ώστε από εκεί να αγοράσουν το εισιτήριο για τον προαστιακό της Πάτρας, καθώς αν δεν κάνω λάθος η Hellenic Train έχει συνεργαστεί με αυτές τις τοπικές επιχειρήσεις σε αυτές τις περιοχές, ώστε να πουλούν αυτοί τα εισιτήρια, γιατί πολύ απλά δεν μπορούν να φτιάξουν ένα πολύ μικρό κουβούκλιο σαν περίπτερο η ίδια Hellenic Train σε όλο το δίκτυο, στο να εκδίδει απευθείας ο πελάτης από τον σταθμό στον οποίο βρίσκεται το εισιτήριο. Τραγικό. Έτσι θα μπορεί να αποφευχθεί το οποιαδήποτε άγχος του πολίτη, ότι ναι, πήγαινε στο περίπτερο, θα χάσω το τρένο, τρέχα τώρα, και δυστυχώς γίνεται αυτή η ταλαιπωρία τζάμπα και βερεσέ. Τρίτο στοιχείο, πρόσληψη προσωπικού. Το μείζον πρόβλημα που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή ο προαστιακός της Πάτρας είναι η έλλειψη προσωπικού. Τα άτομα τα οποία απαρτίζουν το προσωπικό είναι απειροελάχιστα για τις απαιτήσεις για να λειτουργήσει στοιχειωδώς καλά ο προαστιακός. Έτσι, με την πρόσληψη πάρα πολύ προσωπικού θα μπορούν να λυθούν πολλά λειτουργικά προβλήματα, όπως και στα εκδοτήρια εισιτηρίων, που μπορεί να υπάρχει ο ανάλογος άνθρωπος ή ακόμη και security, γιατί πολλές φορές υπάρχουν εγκληματικά στοιχεία και επικίνδυνα πράγματα σε αυτές τις περιοχές της Πάτρας, καθώς έχει και αυτή εγκληματικότητα. Οπότε θα μπορέσει να αποφευχθεί το οποιοδήποτε πρόβλημα εντός και εκτός του σειρμού και εκτός ή ακόμη και εντός των στάσεων, αλλά και η άμεση έκδοση εισιτηρίων χωρίς να καταφεύγουμε σε
δευτερεύον παράγοντα. Τέταρτο στοιχείο. Η ολική ανακαίνιση και αναβάθμιση του αμαξοστασίου στον Άγιο Ανδρέα. Δυστυχώς είναι σε άθλια κατάσταση, το μισό έχει γκρεμιστεί, η μηχανοδηγή και γενικά η κοινωνία που ασχολείται με αυτό το θέμα παλεύει σε άθλιες συνθήκες και φυσικά με την ολική παραμέληση εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τουλάχιστον 20, από το ελληνικό κράτος και την τοπική αυτοδιοίκηση. Έτσι θα μπορούν να είναι πιο ασφαλείς οι σειρμοί, χωρίς να υποστούν κάποιο γκράφιτι ή κάποια γενικά υλική ζημιά, καθώς υπάρχει έντονο στοιχείο της αναρχίας και της τρομοκρατίας στη σημερινή εποχή, από πάντοτε, ειδικά κατά κόρον, ειδικά τον τελευταίο καιρό. Έτσι, με τα συστήματα ασφαλείας, με τις κάμερες, με το security, αλλά και την διαρκή φροντίδα και συντήρηση των σειρμών θα μπορέσουν να αποφευχθούν τέτοια πρακτικά προβλήματα και πολύ περισσότερο. Πέμπτο κριτήριο. Η αντικατάσταση των σειρμών διζελοκίνητων Stalder με τους σειρμούς Siemens D0 460 ήμου, όμως τους διζελοκίνητους, ενώ αυτούς εδώ, καθώς αυτοί χρησιμοποιούνταν από το 2007, αν δεν κάνω λάθος, έως και το 2010, μέχρι να ηλεκτροδοτηθεί η απόσταση Κιάτο Αθήνα. Σήμερα χρησιμοποιούνται αυτοί οι σειρμοί. Έτσι, έχουν μεγαλύτερη χωρητικότητα σε σχέση με τους σειρμούς Stalder και φυσικά είναι πολύ πιο άνετοι και πιάνουν μεγαλύτερη ταχύτητα. Έκτο στοιχείο, έκτο κριτήριο, είναι η οικονομική ενίσχυση. Για να διεξαχθούν όλα αυτά τα οποία ανέφερα, θα χρειαστεί ενδιαφέρον και κυρίως οικονομική ενίσχυση, κονδύλια είτε από το ελληνικό κράτος είτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να διεξαχθούν όλα αυτά τα οποία προανέφερα και πολύ περισσότερα, τα οποία γνωρίζουν και οι ειδικοί και απαιτούν, ώστε να γίνει ένα αξιοπρεπές μέσο προαστιακός. Και νομίζω πως θα κλείσουμε στα 6 κριτήρια, καθώς αυτή είναι η κύριος και τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο προαστιακούς. Και εσείς που με βλέπετε για πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like, γιατί μου ενισχύετε την πορεία μου σε αυτό το κανάλι. Τα λέμε!